Είπανε κουβέντα. Ο 29χρονος Γιώργος Φελάς πανηγύριζε για την νίκη του Παναθηναϊκού με τον δίδυμο αδελφό του Δημήτρη και δύο ακόμη φίλους του στην είσοδο του σπιτιού του στο Περιστέρι όταν δέχτηκαν την επίθεση από δεκάδες χούλιγκανς. Φοράγανε κόκκινα μπουφάν, κάνα δυο είδα που είχαν από μέσα κασκόλ, κάνα δυο άτομα του Ολυμπιακού. Εντάξει, ήρθανε για ζημιά. Αλλά τόσο κότες είναι που πήγανε 100 άτομα σε 4. Ήτανε πολύ. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα. Από ένα διάστημα και μετά, από εκεί βάραγες, από αριστερά την έτρωγες. Η ποδοσφαιρική φανέλα που φορούσε ο Δημήτρης Φελάς ήταν το κόκκινο πανί για τους τερμοαιμούς οπαδούς που προσπάθησαν να τον κάψουν ζωντανό όταν είχε πέσει αιμόφυρτος στην πιλωτή της πολυκατοικίας. Ναι, είναι βαριά τραυματισμένος, είναι πάρα πολύ χτυπημένος, μέχρι που αυτοί που τους χτυπήσανε είχαν μαζί τους φωτοβολίδες οι οποίες πήγαν να του βάλουν και φωτιά να τον κάψουν ζωντανό. Τα σημάδια αυτά που βλέπετε είναι από τη φωτοβολίδα που την είχαν ακουμπήσει στην πλάτη του, στις 3 μπλούζες αυτές τις οποίες τις έχει περάσει. Εδώ βλέπετε πήγαν να τον κάψουν ζωντανό. Εξοργισμένος μετά την άνανδρη επίθεση, ο Γιώργος Φελάς κάνει λόγο για βεντέτα. Σε αυτούς τους ανθρώπους που σε χτύπησαν, τι θα ήθελες να πεις? Τι θα ήθελα να πω? Όταν την περιμένουμε. Αυτό, τίποτα άλλο. Για ένα μάτς, για δύο ομάδες, κοιτάει ο ένας αδερφός να σκοτώσει τον αδερφό του. Οι αστυνομικοί του Περιστερίου προσπαθούν να εντοπίσουν τους δράστες από τα αποτυπώματα που άφησαν στο σημείο της επίθεσης. Ενώ δεν έχει ακόμη διευκρινιστεί γιατί δεν έγινε εγκαίρος αντιληπτός ο μικρός στρατός από μενόμενους οπαδούς που αναζητούσαν θύματα για να ξεσπάσουν την οργή τους.